Εδώ είναι πάρα πολλά μέσα από όλο τον κόσμο σχεδόν και φωτογράφοι, ρωσικές τηλεοράσεις, ελληνικές. Λογικό και επόμενο. Είναι πολύ δύσκολο ο ίδιος ο πρόεδρος Πούτιν να μπορέσει να προσεγγίσει στον χώρο, γιατί έχουν πέσει όλοι επάνω εδώ. Ασπάζεται βέβαια τους ηγουμένους έναν. Είναι μια πρωτόγνωρη κατάσταση και για το Άγιο Όρος. Σωστά το περιέγραψες, Δημήτρη. Λοιπόν, η ησυχία... ασπασμός του Ιερού Ευαγγελίου, όπως είπαμε. Και τώρα η πομπή οδηγεί τον πρόεδρο Πούτιν στον Ιερό Ναό. Επίσης έχει ασπασμό, όχι σε φίλημα, γιατί είναι ηγέτη. Μάλιστα. Και δεν ούτε του ζητάνε. Στον Ιερό Ναό βέβαια θα έχουν ελάχιστη πρόσβαση. Όλα έχουν τη σημασία. Είναι πολύ αυστηρά προσδιορισμένα τα άτομα τα οποία έχουν πρόσβαση εντός του Ιερού Ναού. Πάρα πολύ αυστηρά. Και η πόρτα θα σφραγιστεί. Όλες οι πόρτες του Ιερού Ναού του Πρωτάτου θα σφραγιστούν από μέσα μέχρι που να τελειώσει, μέχρι που να λήξει η διαδοξολογία. Εμείς βέβαια θα δώσουμε εικόνα σε όλο τον κόσμο έχοντας μια πολυκάμερα μονάδα εξωτερικών μεταδόσεων, την οποία την έχετε, τη βλέπετε τόση ώρα που είμαστε στον αέρα. Είναι μια εξαιρετική... εικόνες που βλέπαμε από το εσωτερικό του ναού. Ναι, νομίζω, δεν θυμάμαι εγώ τουλάχιστον στα 20 χρόνια που είμαι στην ΕΤ να υπάρχει απευθείας μετάδοση μέσα από τον ναό. Έχεις απόλυτο δίκιο, Δημήτρη. Είναι μια μοναδική ευκαιρία. Μην ξεχνάτε ότι μέσα υπάρχει η εικόνα του άξιον εστί. Μία από τις σημαντικότερες εικόνες του Ορθόδοξου κόσμου συνολικά. Είναι η εικόνα του άξιον εστί, η οποία όταν... Βλέπουμε την υποδοχή τώρα του Προέδρου Πούτιν μέσα στο ναό. Γιώργο, ανάβει κερί. Έτσι ακριβώς, σας είπα ότι θα τηρήσει όλα τα προβλεπόμενα και λειτουργικά. Εδώ που σκηνάει την εικόνα του άξιον εστί, ευλαβείται το σταυρό του Ορθόδοξα, όπως βλέπουμε, κανονικά. Είναι και ο εκπρόσωπος του Οικουμενικού Πατριάρχη, ο Μητροπολίτης Μελίτων Απόστολος, εκ μέρους του Οικουμενικού Πατριάρχου Βαρθολομαίου. Είναι από χθες εδώ, εκπροσωπεί το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Παίρνει τη θέση του ακριβώς, τη θέση εκεί που του έχει υποδειχθεί, ξανά το σταυρό του, όπως βλέπετε. Δίπλα του είναι ο κύριος Κοντιάς, υπουργός εξωτερικών. Ο Νίκος Κοντιάς, ο κύριος Μπολάρης, εκ μέρους της ελληνικής κυβερνήσεως, ο Γιάννης Αμανατής, υπουργός εξωτερικών. Αυτή είναι ο Ρώσος πρόξενος από ό,τι βλέπω, ο Ρώσος πρέσβης. Και εκπρόσωποι φυσικά αστυνομία, στρατού και όλοι οι ηγούμενοι των μονών του Αγίου Όρους. Τώρα, για να ξέρετε, από εδώ και πέρα θα ακολουθήσει η διαδοξολογία, θα ακουστεί το Χριστός Ανέστη, του Ερμάτου Στρατηγού, τα νικητήρια, το δοξαστικό σώσε Κύριε το λαό σου. Αυτά και κάτι ακόμα, και μετά θα έχουμε τις προσφωνήσεις και τις αντιφωνήσεις, τις οποίες θα έχουμε τη δυνατότητα να τις βλέπουμε και να τις ακούμε, γιατί έχουμε εγκαταστήσει και ήχο μέσα για να μπορούμε να έχουμε τα πάντα σωστά. Κατά βαρβάρων δωρούμενος
και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Εν τη γεννήση την παρθενίαν εφύλαξας, εν την κοιμήση των κόσμων που κατέλειπες Θεοτόκε και μετέστης προς τη ζωή, μητήρ υπάρχουσα της ζωής και τες πρεσβείες τες λυτρωμένη εκ θανάτου τας ψυχάς ημών. Τους του άρθω πατέρας και αγγέλους εν σώματι ομολογητάς και οσίους ιεράρχας και μάρτυρας τιμήσομεν εν ύμνης και όδες μνημούμενοι αυτόν τας αρετάς ή του όλους πληθείς πάσα των μοναστών κραυγάζοντες ομοφόνος. Δόξα το Στεφανός αντίμας, δόξα το Αγίας αντί, δόξα το εγκινδύνησιμον προστάτας δείξαντι. Υπερμάχος στρατηγότα νικητήρια, ως λυτρωθήσα των δεινών ευχαριστήρια, αναγράφος η πόλη σου Θεοτόκε, άλλος έκουσα το κράτος απροσβάχητον, εκ παντίον με κινδύνων ελευθερώσον, ειν ακρόζωση και νύμφη ανήφευτε. Δόξα σοι το δείξαντι το φως, δόξα εν υψίστης θεολογούμε σε. Ευχαριστώ. Κύριε, δίδαξον
ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον.
Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Ваше Превосходительство, Президент Российской Федерации. Σεβασμιότατε Άγιε Μιλήτω εκπρόσωπε του Παναγιωτάτου. Ваше Преосвященство, митрополит Милитийский представитель Вселенского Патриархата. Εξοχότατε κύριε Υπουργέ των Εξωτερικών. Ваше Превосходительство, Министр иностранных дел. Κύριε Υφυπουργοί. Господа заместители министров. Άγιοι καθηγούμενοι και αντιπρόσωποι. Κύριε Διοικητά. Святые игумены, представители в Киноте, господин губернатор. Εξ ονόματος της Ιεράς Κοινότητας και των Αγιοριτών υποδεχόμενοι σήμερον με χαράν και εν πάση τιμή την ημετέραν εξοχότητα, σας καλωσορίζομεν εν το πανσέπτο Ιερό Ναό του Πρωτάτου, την Μητρόπολην ταύτην του Αγίου Όρους, μετά της εκλεκτής ημών ακολουθίας. От имени Священного Синода и всех святогорцев принимаем вас с радостью и огромной честью, Ваше Превосходительство, здесь, на земле, в пределе Богородицы, со всеми почестями, присущими вашему уровню, господин президент. Χαίροντες υποδεχόμενοι μας χαιρετίζουμε εν το προσώπο ημών των Ορθόδοξων Ρωσικών λαών. В вашем лице, господин президент, приветствуем благочестивый русский народ. Δια της συναντήσεως και επικοινωνίας με θυμών ταύτης ανανεούται η μνήμη της από πολλών αιώνων σχέσεως και κοινωνίας του ομοδόξου ρωσικού και ελληνικού λαού, του Αγίου Όρους και της Ρωσικής Εκκλησίας. Благодаря таким встречам продолжается память о многих веках взаимодействия и дружбы между нашими двумя народами, между Святым Афоном и русским православием. Οι σχέσεις των δύο λαών, οι οποίες άρχισαν από τις διαδόσεως του χριστιανισμού στην χώρα σας, εστηρίχθησαν σε μια σταθερή βάση, σε μια κοινή πίστη, την Ορθόδοξη πίστη. Η κοινή αυτή πίστη εστάθη εμπόδιον σε κάθε απόπειρα ανατροπής των καλών σχέσεων, όταν προς καιρόν εδοκιμάζοντο, αλλά επανήρχοντο συντόμως στην ομαλότητα. Наши многовековые отношения выстраиваются на прочном фундаменте общего православия, единой веры. И все испытания, которые нам приходилось преодолеть, лишь укрепляли эти отношения. Ένας άλλος βασικός λόγος που η σχέση αυτή παρέμεινε σταθερή είναι ότι η Ρωσία είναι η χώρα στην οποία εγκατεστάθησαν σε δυσκόλους ιστορικάς περιόδους και στα νεότερα χρόνια κατατρεγμένοι Έλληνες ως υπόντιοι, κάτι το οποίο συντελούσε θετικά στην διατήρηση και ανάπτυξη καλών σχέσεων. Еще одним важным фактором, способствовавшим укреплению отношений, был тот факт, что во время турецкого господства многие греки, понтийцы, селились на территории России и тем самым способствовали укреплению, сближению двух народов. Αυτές οι γενιές των Ελλήνων ακόμη και σήμερα είναι ένας ισχυρός δεσμός που συνδέει την Ελλάδα με τη χώρα σας. Эти греки, а также их потомки и по сию пору остаются важным звеном в отношениях между нашими странами. Πολλοί ελληνικής καταγωγής Ρώσοι πολίτες ζουν σήμερα και αποτελούν επίλεκτα μέλη της ρωσικής κοινωνίας. Многие россияне, граждане России по происхождению греки, занимают важные посты и достойно выполняют свое служение. Το Άγιον Όρος υπήρξε τόπος συναντήσεως των δύο ομοδόξων λαών, τόσο ως χώρος προσκυνηματικός, όσον και ως τόπος εγκαταβιώσεως μοναχών από την πατρίδα σας. Святой Афон был точкой, где встречались наши два народа, взаимодействовали и вместе жили в киновиальном монашеском бытии. Πολλοί ρωσικής καταγωγής μοναχοί διακρίθησαν για τον εξαίρετο ασκητικό τρόπο ζωής και την ιεραποστολική και μοναχική τους δράση στη Ρωσία. Με τον τρόπο αυτό ένας επιπλέον ακατάλητος σύνδεσμος ενίσχυσε την ελληνο-ρωσική φιλία. Многие монахи русского происхождения достойно несли свое служение и свою проповедническую миссию, и тем самым вошли в сон ведущих проповедников, их имена остались и остаются в памяти. Σήμερα ζούμε σε μια εποχή κατά την οποία η ειρήνη γύρω μας δοκιμάζεται από την τρομοκρατία, την διάλυση κρατών, των θρησκευτικών φανατισμών και άλλα. Επιβάλλεται συνεπώς
η συνεργασία των φιλιρηνικών λαών με σκοπό την επικράτηση της ειρήνης. Мы живем в эпоху, когда миру угрожает масса вызовов. Это и терроризм, это разрушение государств, это религиозный фанатизм. И таким образом сотрудничество во имя мира тем более востребовано. Εξοχότατε, ευχαριστούμε για την επίσκεψή σας εις τον Ιερόν Τόπο, το Άγιον Όρος. Ευχόμεθα. Ваше превосходительство, благодарим за ваш визит в святые места, на святой Афон. Ευχόμεθα καλήν διαμονήν, έστω και προσωρινήν. Ο Θεός να σας χαρίζει προσωπική υγεία και κάθε καλό δι' ημάς και των ρωσικών λαών. Желаем вам здесь хорошего нахождения, пусть даже и краткого, и пускай Господь свою десницу над российским народом и над вами лично, и вам способствует только благо. Я хочу поблагодарить Вселенского Патриарха, предстоятелей Греческой Православной Церкви за все, что вы делаете для поддержания отношений Русской Православной Церкви с русским народом и с Россией. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Οικουμενικό Πατριαρχείο και την Εκκλησία της Ελλάδος για όλα αυτά που κάνετε για την ανάπτυξη των σχέσεων με τον ρωσικό λαό και με την Ρωσία. Братью Святой горы Афон хочу поблагодарить за теплый прием. Я здесь второй раз, всегда чувствую особую теплоту, доброту и самое лучшее отношение. Не только ко мне, как главе российского государства, а к русскому народу в целом. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω την αδελφότητα Αθωνική για την φιλοξενία. Είμαι δεύτερη φορά εδώ και η φιλοξενία αυτή είναι τόσο θερμή. Η φιλοξενία αυτή είναι προς εμένα και βεβαίως το εκτιμώ σαν φιλοξενία στο πρόσωπο του ρωσικού λαού. На Святой горе Афон происходит очень важное и очень нужное для православного мира деяние. А это деяние связано с сохранением нравственных устоев нашего общества. В значительной степени вы являетесь источником этого благополучия и благодати. Στο Άγιον Όρος γίνεται μεγάλο έργο, μεγάλο και σημαντικό, το οποίο αφορά τις ηθικές βάσεις και ηθικές αξίες. Αυτό το έργο είναι πολύ σημαντικό και είναι το έργο κοινό. Спасибо вам большое. Σας ευχαριστώ. Всего вам самого доброго. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Αληθώς ανέστη ο Κύριος.